Το σημερινό μας μάθημα είναι η ανάλυση ενός αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Παρακάτω μιλάμε μόνο για θετικούς ακεραίους και αυτό δεν θα το αναφέρουμε. Ένας αριθμός α μεγαλύτερος του 1 λέγεται πρώτος αν η μόνη διαιρέτης του είναι το 1 και ο ίδιος ο α. Με άλλα λόγια, ο αριθμός α διαιρείται μόνο με το 1 και τον εαυτό του. Παραδείγματος χάρη, ο αριθμός 2 είναι πρώτος, διότι η μόνη διαιρέτης του είναι το 1 και το 2. Ο αριθμός 3 είναι επίσης πρώτος, διότι η μόνη διαιρέτης του είναι το 1 και το 3. Ο αριθμός 4 δεν είναι πρώτος, διότι εκτός από το 1 και το 4 έχει ως διαιρέτη και το 2. Οι αριθμοί οι οποίοι δεν είναι πρώτοι λέγονται σύνθετοι. Οι αριθμοί 4, 6, 8, 10 και γενικά όλοι οι άρτιοι αριθμοί εκτός από το 2 είναι σύνθετοι, διότι διαιρούνται με το 2. Από τους άρτιους μόνο ο αριθμός 2 είναι πρώτος. Από τους περιττούς αριθμούς κάποιοι είναι πρώτοι και κάποιοι είναι σύνθετοι. Οι περιττοί αριθμοί 3, 5, 7, 11, 13, 17 είναι πρώτοι. Ενώ οι περιττοί αριθμοί 9 που είναι ίσο με 3 επί 3, 21 που είναι 3 επί 7, 45 που είναι 5 επί 9, 55 που είναι 5 επί 11 είναι σύνθετοι. Στο σημερινό μάθημα θα δείξουμε πως ένας αριθμός μπορεί να γραφτεί σαν γινόμενο μόνο πρώτων αριθμών. Αυτό λέγεται ανάλυση ενός αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Δίνουμε δύο παραδείγματα. Θα αναλύσουμε τον αριθμό 2520 σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Για να γίνει αυτό διαιρούμε τον αριθμό 2520 συνεχώς με πρώτους αριθμούς μέχρι να βρούμε τελικό πηλίκο 1. Για να δείξουμε πότε ένας αριθμός διαιρείται με το 2, 3, 5 κτλ. Έχουμε κάνει ένα ξεχωριστό βίντεο που λέγεται κριτήρια διαιρετότητας. Καλό θα είναι να το διαβάσετε αυτό, θα σας διευκολύνει να καταλάβετε το σημερινό μάθημα. Γράφουμε λοιπόν τον αριθμό 2520 και αρχίζουμε τις διαιρέσεις, όπως είπαμε, μόνο με πρώτους αριθμούς μέχρι να βρούμε τελικό πηλίκο 1. Ο αριθμός 2520 διαιρείται με το 2 διότι τελειώνει σε 0. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι ο αριθμός 1260. Ο 1260 διαιρείται επίσης με το 2 διότι τελειώνει σε 0. Η διαίρεση με το 2 δίνει πηλίκο 630. Ο αριθμός 630 διαιρείται επίσης με το 2 διότι τελειώνει σε 0 και η διαίρεση με το 2 δίνει πηλίκο 315. Ο αριθμός 315 δεν διαιρείται με το 2. Ο επόμενος πρώτος με τον οποίο πρέπει να δοκιμάσουμε αν γίνεται διαίρεση είναι ο 3. Ο αριθμός 315 διαιρείται με το 3,
διότι το άθροισμα των ψηφίων του είναι 9, το οποίο 9 διαιρείται με το 3. Διαιρούμε λοιπόν με το 3. Το πηλίκο είναι 105. Ο αριθμός 105 επίσης διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του είναι ίσο με 6, το οποίο διαιρείται πάλι με το 3. Διαιρούμε με το 3, βρίσκουμε πηλίκο 35. Ο 35 δεν διαιρείται με το 3. Ο επόμενος πρώτος με τον οποίο πρέπει να δοκιμάσουμε είναι ο 5. Ο 35 διαιρείται με το 5, διότι τελειώνει σε 7. Το πηλίκο διότι τελειώνει σε 5. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι 7. Ο 7 διαιρείται μόνο με το 7 και καταλήξαμε σε τελικό πηλίκο ίσο με 1. Όταν το τελικό πηλίκο είναι ίσο με 1, ο αριθμός 2520 είναι ίσος με το γινόμενο όλων των διαιρετών. 2 επί 2 επί 2 επί 3 επί 3 επί 5 επί 7. Το γινόμενο αυτό μπορεί να γραφτεί με τη βοήθεια των δυνάμεων ως εξής. 2 επί 2 επί 2 γράφεται 2 εις την τρίτη, 3 επί 3 γράφεται 3 εις τη δευτέρα, επί 5 εις την πρώτη, επί 7 εις την πρώτη. Χρησιμοποιούμε την τελευταία γραφή, η οποία μας διευκολύνει στην έβρεση του ελαχίστου κοινού πολλαπλασίου. Αλλά και στην έβρεση του μέγιστου κοινού διαιρέτη. Δίνουμε ακόμη ένα παράδειγμα. Θα αναλύσουμε τον αριθμό 56.100 σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία, δηλαδή γράφουμε τον αριθμό 56.100 και αρχίζουμε να διαιρούμε μόνο με πρώτους αριθμούς μέχρι να βρούμε τελικό πηλίκο 1. Ο αριθμός 56.100 διαιρείται με το 2, διότι τελειώνει σε 0. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι 28.050. Ο αριθμός αυτός διαιρείται πάλι με το 2, διότι τελειώνει σε 0. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι 14.025. Ο αριθμός αυτός δεν διαιρείται με το 2, διαιρείται όμως με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του 1 συν 4 συν 0 συν 2 συν 5 ίσον 12 διαιρείται με το 2. Ο αριθμός αυτός διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του διαιρείται με το 3. Κάνουμε τη διαίρεση λοιπόν με το 3, το πηλίκο της διαίρεσης είναι 4.675. Ο αριθμός 4.675 δεν διαιρείται με το 3, διότι το άθροισμα των ψηφίων του 4 συν 6 συν 7 συν 5 είναι ίσο με 22, που δεν διαιρείται με το 3. Διαιρείται όμως με το 5. Κάνουμε τη διαίρεση με το 5. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι το 935. Το 935 διαιρείται πάλι με το 5. Το πηλίκο της διαίρεσης είναι 187. Ο επόμενος πρώτος με τον οποίο πρέπει να δοκιμάσουμε είναι ο 7. Αλλά ο 187 δεν διαιρείται με το 7. Ο επόμενος πρώτος με τον οποίο πρέπει να δοκιμάσουμε είναι ο 11. Ο 187 διαιρείται με το 11. Δείτε το αυτό στα κριτήρια διαιρετότητας που έχουμε αναφέρει σε προηγούμενο μάθημα. 187 δια 11 κάνει 17. Ο 17 διαιρείται μόνο με το 17 και το πηλίκο είναι 1. Επομένως ο αριθμός 56.100 είναι ίσος με 2 εις τη Δευτέρα, επί 3 εις την πρώτη,
επί 5 στη Δευτέρα, επί 11 στην πρώτη, επί 7 στην πρώτη. Αυτή είναι η ανάλυση του αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Δίνουμε τώρα 4 παραδείγματα ανάλυση αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων με τις απαντήσεις τους. Θα είναι καλό να τα δοκιμάσετε κι εσείς ήδη και να επαληθεύσετε τα αποτελέσματα για καλύτερη κατανόηση. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να δείτε ολόκληρη τη λύση. Οι αριθμοί λοιπόν είναι 1200, τον οποίον αν αναλύσετε σε γινόμενο πρέπει να βρείτε 2 στην Τετάρτη, επί 3 στην Πρώτη, επί 5 στη Δευτέρα. Είναι ο αριθμός 3528, ο οποίος είναι ίσος με 2 στην Τρίτη, επί 3 στη Δευτέρα, επί 7 στη Δευτέρα. Είναι ο αριθμός 2475, που είναι ίσος με 3 στη Δευτέρα, επί 5 στη Δευτέρα, επί 11 στην Πρώτη. Και ο αριθμός 28.665, που είναι ίσος με 3 στη Δευτέρα, επί 5 στην Πρώτη, επί 7 στη Δευτέρα, επί 13 στην Πρώτη. Αυτά ήθελα να σας πω στο σημερινό μάθημα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.